Μάθημα 1. Ανοιχτή επικοινωνία. Εάν έχετε περισσότερες ερωτήσεις σχετικά με το έργο, μη διστάσετε να ρωτήσετε. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ αυτή την ανοιχτή γραμμή επικοινωνίας. Κάνει τα πράγματα πιο εύκολα. Απολύτως. Πιστεύω ότι η σαφήνεια μας βοηθά όλους να παραμείνουμε στην ίδια σελίδα. Συμφωνώ. Και ενθαρρύνει όλους να συμμετέχουν ενεργά στις συζητήσεις. Ναι, όσο περισσότερα μοιραζόμαστε, τόσο καλύτερα θα είναι τα αποτελέσματά μας. Ακριβώς. Αισθάνομαι μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση γνωρίζοντας ότι μπορώ να απευθυνθώ όποτε χρειάζομαι βοήθεια. Αυτό είναι το πνεύμα. Η συνεργασία είναι το κλειδί για την επιτυχία μας. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως η ομαδική μας δουλειά θα οδηγήσει σε εξαιρετικά αποτελέσματα. Και εγώ. Ας διατηρήσουμε αυτή τη δυναμική. Μάθημα 2. Ψώνια Παντοπολίου. Γεια σου. Έχεις δοκιμάσει να ψωνίσεις σε διάφορα παντοπολία τελευταία? Ναι, έχω. Είναι εκπληκτικό πως η ποικιλία υπάρχει μεταξύ τους. Ξέρω. Κάποια καταστήματα έχουν καλύτερες τιμές, ενώ άλλα επικεντρώνονται σε βιολογικές επιλογές. Ακριβώς. Αξίζει να το εξερευνήσετε για να βρείτε τις καλύτερες προσφορές και ποιότητα. Συμφωνώ. Επιπλέον, μπορεί να ανακαλύψετε νέες μάρκες που σας αρέσουν πραγματικά. Οριστικά. Βρήκα μερικά μοναδικά προϊόντα που δεν θα δοκίμαζα διαφορετικά. Είναι μια διασκεδαστική περιπέτεια να βλέπεις τι έχει να προσφέρει κάθε κατάστημα. Απολύτως. Νομίζω ότι θα κάνω τακτική συνήθεια να εξερευνώ διαφορετικά μέρη. Φοβερή ιδέα. Ποτέ δεν ξέρεις τι θησαυρούς μπορεί να βρεις. Μάθημα 3. Συντονισμός έργου. Λοιπόν, ποιος είναι ο κωδικός της επιλογής σας για το επερχόμενο έργο? Νομίζω ότι θα επιλέξω κάτι απλό αλλά αποτελεσματικό. Τι γίνεται με εσάς? Εντάξει, κατάλαβα. Είναι σημαντικό να είμαστε στο ίδιο μήκος κύματος. Οριστικά. Και θα υπάρχει κάποιος διαθέσιμος να βοηθήσει εάν χρειαστεί. Ναι, θα φροντίσω να έχουμε υποστήριξη σε όλη τη διαδικασία. Αυτό είναι καθησυχαστικό. Βοηθάει να γνωρίζουμε ότι δεν είμαστε μόνοι σε αυτό. Η συνεργασία είναι το κλειδί και το να έχεις μια σταθερή ομάδα κάνει μεγάλη διαφορά. Απολύτως. Ανυπομονώ να συνεργαστούμε σε αυτό το έργο. Το ίδιο και εδώ. Μαζί, θα πετύχουμε σπουδαία αποτελέσματα. Μάθημα 4. Προγραμματισμός. Είναι πολύ σημαντικό να προγραμματίζουμε εκ των προτέρων για οποιοδήποτε έργο αναλαμβάνουμε. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Έχετε σκεφτεί τον προϋπολογισμό για τα επερχόμενα έξοδα? Ναι, νομίζω ότι είναι ζωτική σημασίας να κατανέμουμε πόρους με σύνεση από την αρχή. Ακριβώς. Ένας ξεκάθαρος προϋπολογισμός μπορεί να μας σώσει από απροσδόκητες εκπλήξεις αργότερα. Και μας βοηθά να ιεραρχήσουμε τι πρέπει να γίνει πρώτα. Δικαίωμα. Ο προγραμματισμός μπροστά μας επιτρέπει να παραμένουμε συγκεντρωμένοι στους στόχους μας. Το παν είναι να προετοιμαστούμε για την επιτυχία. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος να δω πώς θα αποδώσει ο προσεκτικός σχεδιασμός μας. Και εγώ. Ας το κάνουμε να συμβεί μαζί. Μάθημα 5. Χαρακτηριστικά χαρακτήρα. Έχετε παρατηρήσει ποτέ πως ο Τσάρλι Μπράουν είναι συχνά τόσο φιλόδοξος με τα πράγματα? Απολύτως. Παλεύει πραγματικά με τον φόβο της αποτυχίας, που τον κρατάει πίσω.
Είναι ενδιαφέρον πόσο συγγενής είναι ο χαρακτήρας του για πολλούς ανθρώπους. Ναι, και μετά υπάρχει η Λούση, η οποία είναι ακριβώς το αντίθετο, πιεστική και αυταρχική. Ακριβώς. Φαίνεται να αναλαμβάνει την ευθύνη χωρίς να λαμβάνει υπόψη τα συναισθήματα των άλλων. Νομίζω ότι η αντίθεση μεταξύ τους αναδεικνύει διαφορετικούς τύπους προσωπικότητας. Δικαίωμα. Σε κάνει να αναρωτιέσαι πως οι αλληλεπιδράσεις τους επηρεάζουν την ανάπτυξη του άλλου. Πραγματικά κάνει. Και οι δύο μας δείχνουν ότι η έβρεση ισορροπίας στις σχέσεις είναι το κλειδί. Στα σίγουρα. Είναι ένα μεγάλο μάθημα για την κατανόηση του εαυτού μας και το γύρο μας. Μάθημα 6. Η ποιότητα έχει σημασία. Έχετε ελέγξει άλλα καταστήματα για αυτό το προϊόν? Ναι, έχω, αλλά βρήκα ότι αυτό έχει καλύτερη ποιότητα συνολικά. Αυτό είναι σημαντικό. Η ποιότητα μπορεί να κάνει μια τέτοια διαφορά μακροπρόθεσμα. Ακριβώς. Πιστεύω ότι αξίζει να ξοδέψετε λίγο παραπάνω για κάτι ανθεκτικό. Απολύτως. Επιπλέον, ένα καλό προϊόν μπορεί να σας εξοικονομήσει χρήματα για αντικατάσταση αργότερα. Ναι, και συχνά είναι καλύτερο να χρησιμοποιείτε κάτι καλοφτιαγμένο. Συμφωνώ. Τα ποιοτικά προϊόντα συνήθως παρέχουν επίσης καλύτερη εμπειρία. Ακριβώς. Προτιμώ να επενδύσω σε κάτι που διαρκεί παρά να συμβιβάζομαι με λιγότερο. Φαίνεται ότι έκανες τη σωστή επιλογή ερχόμενος εδώ. Μάθημα 7. Έκφραση συναισθημάτων. Θα πρέπει πραγματικά να τους μιλήσετε για το πώς σας επηρέασαν οι πράξεις τους. Το ξέρω, αλλά το να εκφράζομαι με κάνει να ανησυχώ μήπως είμαι ευάλωτος. Είναι κατανοητό να νιώθεις έτσι. Η ευπάθεια μπορεί να είναι αρκετά εκφοβιστική. Ναι, αλλά πιστεύω επίσης ότι είναι σημαντικό για τη δημιουργία αυθεντικών συνδέσεων. Απολύτως. Το να μοιράζεσαι πως νιώθεις μπορεί να οδηγήσει σε βαθύτερη κατανόηση. Συμφωνώ, και μπορεί ακόμη και να βελτιώσει τη σχέση μας μακροπρόθεσμα. Ακριβώς. Έχει να κάνει με τη δημιουργία ενός ασφαλούς χώρου για ειλικρινή επικοινωνία. Έχεις δίκιο. Θα προσπαθήσω να συγκεντρώσω το κουράγιο μου και να κάνω αυτή τη συζήτηση σύντομα. Είμαι σίγουρος ότι θα αξίζει τον κόπο. Ο ανοιχτός διάλογος μπορεί να οδηγήσει σε θετικές αλλαγές. Μάθημα 8. Χρεώσεις υπηρεσιών. Υπάρχει επιπλέον χρέωση για τη χρήση αυτής της υπηρεσίας? Όχι, δεν υπάρχει καμία επιπλέον χρέωση, κάτι που είναι υπέροχο να γνωρίζετε. Αυτό το κάνει πιο ελκυστικό. Μισώ τις κρυφές χρεώσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι αναζωογονητικό όταν οι επιχειρήσεις είναι διαφανείς. Μπορώ να λάβω επιβεβαίωση για τα στοιχεία της υπηρεσίας? Φυσικά. Μπορώ να σας το στείλω αμέσως. Σας ευχαριστώ. Το να έχω τα πάντα γραπτά με κάνει να νιώθω πιο ασφαλής. Απολύτως. Είναι πάντα καλό να έχετε σαφή τεκμηρίωση για ησυχία. Εκτιμώ τη βοήθειά σας για να ξεκαθαρίσουμε τα πάντα. Μάθημα 9. Ευκολία φαγητού. Είναι ωραίο που το σερβίρουν στην τραπεζαρία. Αυτό είναι πολύ βολικό. Συμφωνώ απόλυτα. Κάνει τα πάντα να αισθάνονται πιο χαλαρά και ευχάριστα. Τι ώρα σερβίρουν συνήθως γεύματα εδώ? Συνήθως ξεκινούν να σερβίρουν πρωινό στις 7 π.Μ., το οποίο είναι ιδανικό για όσους ξυπνούν νωρίς. Αυτό είναι υπέροχο. Μου αρέσει να ξεκινάω τη μέρα μου με ένα πλούσιο πρωινό.
Το ίδιο και εδώ. Δίνει έναν τόσο θετικό τόνο για την υπόλοιπη ημέρα. Ακριβώς. Επιπλέον, η απόλαυση ενός γεύματος σε μια ευχάριστη ατμόσφαιρα προσθέτει στην εμπειρία. Απολύτως. Ανυπομονώ να δοκιμάσω το πρωινό τους μενού αύριο. Κι εγώ. Είναι πάντα συναρπαστικό να ανακαλύπτεις νέα μέρη για φαγητό. Μάθημα 10. Πρόσβαση στην εκπαίδευση. Έχετε παρατηρήσει πως οι θέσεις εργασίας και η πρόσβαση στην τριτοβάθμια εκπαίδευση γίνονται πιο δύσκολο να επιτευχθούν? Ναι, είναι ανησυχητικό. Ο ανταγωνισμός φαίνεται να γίνεται όλο και πιο σκληρός κάθε χρόνο. Είναι πραγματικά. Πολλοί άνθρωποι αγωνίζονται να βρουν ευκαιρίες που ταιριάζουν με τις δεξιότητές τους. Νομίζω ότι το αυξανόμενο κόστος των διδάκτρων παίζει σημαντικό ρόλο σε αυτό το ζήτημα. Οριστικά. Είναι απογοητευτικό όταν η εκπαίδευση αισθάνεται απρόσιτη για τόσους πολλούς. Ναι, και μπορεί να περιορίσει τη δυνατότητα των ανθρώπων να συνεισφέρουν στην κοινωνία. Ακριβώς. Χρειαζόμαστε περισσότερα προγράμματα που υποστηρίζουν την πρόσβαση στην εκπαίδευση για όλους. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι μια ευθύνη που όλοι μοιραζόμαστε να υποστηρίζουμε την αλλαγή. Μαζί, μπορούμε να εργαστούμε για ένα πιο δίκαιο μέλλον για όλους. Μάθημα 11. Αγαπημένες αναμνήσεις. Είχα πολλά άλλα παιχνίδια όταν ήμουν μικρή, αλλά κανένα δεν ήταν τόσο σημαντικό όσο εκείνη η κούκλα. Πραγματικά, τι έκανε αυτή την κούκλα τόσο ξεχωριστή για σένα? Ήταν σαν σύντροφός μου. Το πήγα παντού και μοιράστηκα όλα μου τα μυστικά μαζί του. Είναι τόσο γλυκό. Είναι εκπληκτικό πως μερικά παιχνίδια μπορούν να έχουν τέτοια συναισθηματική αξία. Απολύτως. Ακόμα και τώρα, μπορώ να ανακαλέσω τόσες πολλές αναμνήσεις που σχετίζονται με αυτό. Νομίζω ότι είναι η συναισθηματική σύνδεση που κάνει ορισμένα παιχνίδια αξέχαστα. Ναι, είναι συναρπαστικό πως μπορούν να αντιπροσωπεύουν την άνεση και τη χαρά στην παιδική μας ηλικία. Στα σίγουρα. Αυτές οι αναμνήσεις διαμορφώνουν το ποιοι είμαστε ως ενήλικες. Είναι μια όμορφη υπενθύμηση της αθωότητας και της φαντασίας της παιδικής ηλικίας. Μάθημα 12. Πρώιμες γιορτές. Γνωρίζατε ότι οι πρώτοι χριστιανοί δεν γνώριζαν αρχικά ποια μέρα γεννήθηκε ο Ιησούς? Πραγματικά, δεν το ήξερα αυτό. Πότε ξεκίνησαν να γιορτάζουν τα γενέθλιά του? Στην αρχή το γιόρτασαν στις 6 Ιανουαρίου, κάτι που είναι αρκετά ενδιαφέρον. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Δείχνει πως οι παραδόσεις μπορούν να εξελιχθούν με την πάροδο του χρόνου. Ακριβώς. Καθώς έμαθαν περισσότερα, προσάρμοσαν τις γιορτές τους ανάλογα. Είναι συναρπαστικό πως η ιστορία διαμορφώνει τις σύγχρονες πρακτικές μας. Ναι, και μας υπενθυμίζει τη σημασία της κατανόησης των ριζών μας. Απολύτως. Ο εορτασμός των παραδόσεων μας συνδέει με το παρελθόν μας. Είναι υπέροχο πως αυτές οι ιστορίες μπορούν να φέρουν τους ανθρώπους κοντά. Μάθημα 13. Κοινές ευθύνες. Είναι σημαντικό για όλους μας να αναγνωρίσουμε τις ευθύνες μας στην κοινωνία. Συμφωνώ απόλυτα. Αν το συνειδητοποιήσουμε αυτό, μπορούμε να δημιουργήσουμε θετική αλλαγή. Ναι, ειδικά υπό το φως των προκλήσεων που αντιμετωπίζει η νέα Τσεχοσλοβακική Δημοκρατία. Είναι ζωτικής σημασίας για τους πολίτες να συμμετέχουν και να οικειοποιούνται το μέλλον τους. Απολύτως. Η συλλογική ευθύνη μπορεί να οδηγήσει σε μια πιο φωτεινή, πιο σταθερή κοινωνία. Ακριβώς.
Όταν όλοι συνεισφέρουν, χτίζουμε μια ισχυρότερη κοινότητα. Πρόκειται για την καλλιέργεια μιας αίσθησης ενότητας και σκοπού μεταξύ όλων μας. Ναι, μαζί μπορούμε να ξεπεράσουμε τα εμπόδια και να εργαστούμε για ένα καλύτερο αύριο. Ελπίζω ότι η συνειδητοποίηση θα οδηγήσει σε ουσιαστική δράση. Μάθημα 14. Γνώση ποτών. Έχω παρατηρήσει ότι πολλοί άνθρωποι έχουν γίνει ειδικοί σε διάφορες ποικιλίες αυτών των ποτών. Ναι, ειδικά με την άνοδο των craft ποτών και των χειροποίητων επιλογών. Είναι συναρπαστικό το πόσες γνώσεις έχουν οι άνθρωποι για τις γεύσεις και τις μεθόδους παρασκευής. Απολύτως. Δείχνει μια αυξανόμενη εκτίμηση για την ποιότητα και τη δεξιοτεχνία. Μου αρέσει το πως ενθαρρύνει τους ανθρώπους να εξερευνήσουν και να δοκιμάσουν νέα πράγματα. Ναι, και ενθαρρύνει επίσης συζητήσεις για τα γούστα και τις προτιμήσεις. Ακριβώς. Η ανταλλαγή εμπειριών σχετικά με τα ποτά μπορεί να είναι αρκετά ευχάριστη. Ενισχύει πραγματικά τις κοινωνικές συγκεντρώσεις και τις κάνει πιο ελκυστικές. Ανυπομονώ να μάθω περισσότερα για αυτά τα ποτά και τα μοναδικά χαρακτηριστικά τους. Μάθημα 15. Έναστρες νύχτες. Μου αρέσει να κοιτάζω τα αστέρια τη νύχτα. Μου θυμίζει ένα μικρό ποίημα που λέω πάντα. Αλήθεια, τι ποίημα λες όταν βλέπεις τα αστέρια? Πάει κάπως σαν ταφ, τγίνκαλ, μικρό αστέρι, και πάντα με κάνει να χαμογελάω. Είναι τόσο γλυκό ποίημα. Φέρνει πίσω παιδικές αναμνήσεις σε πολλούς ανθρώπους. Ακριβώς. Όποτε είμαι έξω, δεν μπορώ παρά να το απαγγείλω ενώ κοιτάζω ψηλά. Τα αστέρια έχουν πραγματικά έναν μαγικό τρόπο να εμπνέουν σκέψεις και συναισθήματα. Το κάνουν. Είναι σαν το σύμπαν να μας καλεί να ονειρευόμαστε λίγο. Συμφωνώ απόλυτα. Βρίσκεστε συχνά χαμένος στις σκέψεις σας ενώ κοιτάτε τα αστέρια. Απολύτως. Κάθε αστέρι φαίνεται να έχει μια ιστορία που περιμένει να ανακαλυφθεί. Μάθημα 16. Χαμένες αποσκευές. Ελπίζω πραγματικά οι αποσκευές μας να μην καθυστερήσουν πολύ μετά την πτήση. Ξέρω. Είναι πάντα λίγο αγχωτικό όταν χάνονται αποσκευές. Ναι. Ελπίζω μόνο να μπορέσουμε να τους εντοπίσουμε γρήγορα αν χαθούν. Το ίδιο και εδώ. Μπορεί να είναι μια τέτοια ταλαιπωρία να τους περιμένει. Και είναι ακόμη χειρότερο αν έχουμε συσκευασμένα σημαντικά αντικείμενα. Ακριβώς. Πάντα κρατάω τα απαραίτητα στη χειραποσκευή μου για πανενδεχόμενο. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Χαρίζει ηρεμία κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Στα σίγουρα. Ας μείνουμε αισιόδοξοι και ας ελπίσουμε για το καλύτερο με τις τσάντες μας. Σύμφωνος. Και αν καθυστερήσουν, θα το αντιμετωπίσουμε μαζί. Μάθημα 17. Ξύπνημα. Λοιπόν, τι ώρα θα θέλατε να σας ξυπνήσουν το πρωί? Μπορείτε παρακαλώ να με ξυπνήσετε στις 7 το πρωί, θέλω να ξεκινήσω τη μέρα νωρίς. Σίγουρος. Θα φροντίσω να σας βάλω ξυπνητήρι. Ευχαριστώ. Θεωρώ ότι το να ξυπνάω νωρίς μου δίνει περισσότερο χρόνο προετοιμασίας. Απολύτως. Είναι ωραίο να έχεις αυτές τις ήσυχες στιγμές πριν ξεκινήσει η μέρα. Ναι, και μπορώ να απολαύσω ένα ήσυχο πρωινό χωρίς να βιάζομαι. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θα φροντίσω να μειώσω και το θόρυβο. Το εκτιμώ αυτό.
Ένα ήρεμο πρωινό κάνει μεγάλη διαφορά. Οριστικά. Ακολουθεί μια παραγωγική μέρα. Μάθημα 18. Εγκαταστάσεις πλυντηρίων. Άκουσα ότι οι εγκαταστάσεις πλυντηρίων στο υπόγειο είναι πολύ ευρύχωρες και καθαρές. Ναι, είναι. Είναι τόσο ανακούφιση να έχεις ένα ωραίο μέρος για να πλύνεις ρούχα. Συμφωνώ. Οι καθαρές εγκαταστάσεις κάνουν τις δουλειές πολύ πιο ευχάριστες. Επιπλέον, μου αρέσει που έχουν αρκετά μηχανήματα, οπότε δεν θα χρειαστεί να περιμένετε πολύ. Ακριβώς. Είναι βολικό, ειδικά όταν έχετε πολλά ρούχα να πλύνετε. Και το γεγονός ότι η υδροηλεκτρική δεν περιλαμβάνεται διευκολύνει τον προϋπολογισμό. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι ωραίο να γνωρίζεις ακριβώς τι να περιμένεις όσον αφορά το κόστος. Ναι, και η απαιτούμενη αναφορά συμβάλλει στη διασφάλιση ενός καλού περιβάλλοντος. Χαίρομαι που βρήκαμε ένα μέρος που ανταποκρίνεται τόσο καλά στις ανάγκες μας. Μάθημα 19. Εύκολη πρόσβαση. Είναι υπέροχο να γνωρίζετε ότι τα εισιτήρια είναι εύκολα προσβάσιμα, ειδικά σε αυτόν τον χώρο. Ναι, αυτό είναι ένα σημαντικό πλεονέκτημα. Κάνει τον προγραμματισμό πολύ πιο απλό. Και μόλις τελειώσουμε την ασφάλεια, μπορούμε να χαλαρώσουμε και να απολαύσουμε την εκδήλωση. Ακριβώς. Είναι ωραίο να μην ανησυχείς για μεγάλες ουρές. Εκτιμώ πραγματικά τους χώρους που δίνουν προτεραιότητα στην εξυπηρέτηση των πελατών. Το ίδιο και εδώ. Βελτιώνει τη συνολική εμπειρία για όλους όσους συμμετέχουν. Πραγματικά κάνει. Τι περιμένεις περισσότερο στην εκδήλωση? Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τις παραστάσεις και απολαμβάνω την ατμόσφαιρα. Και εγώ. Θα είναι μια καταπληκτική στιγμή. Μάθημα 20. Διατάσεις μετά την άσκηση. Μετά από μια προπόνηση, είναι σημαντικό να δροσιστείτε και να τεντώσετε τους μυς σας. Απολύτως. Βοηθά στην πρόληψη του πόνου και σας κρατά ευέλικτους. Πόσο καιρό πρέπει να κρυώνω κατά τη γνώμη σας? Στην ιδανική περίπτωση, περίπου 5 έως 10 λεπτά θα πρέπει να είναι αρκετά για μια καλή ψήξη. Αυτό ακούγεται λογικό. Θα φροντίσω να συμπεριλάβω τις διατάσεις στη ρουτίνα μου. Φοβερή ιδέα. Όχι μόνο χαλαρώνει τους μυς σας, αλλά προάγει και την ανάκαμψη. Πάντα νιώθω καλύτερα όταν αφιερώνω χρόνο για να δροσιστώ σωστά. Ακριβώς. Είναι μια μικρή επένδυση στην υγεία σας που αποδίδει. Ανυπομονώ να το εντάξω στη ρουτίνα μου μετά την προπόνηση. Μάθημα 21. Ψυχολογία χρωμάτων. Έχετε κάποιες συμβουλές για το ποια χρώματα προάγουν τη χαλάρωση και την ηρεμία? Ναι, τα απαλά χρώματα όπως το μπλε και το πράσινο είναι εξαιρετικά για τη δημιουργία μιας ήρεμης ατμόσφαιρας. Αυτό είναι λογικό. Μου θυμίζουν τη φύση, που είναι πάντα καταπραϊντική. Ακριβώς. Τα ζεστά ουδέτερα μπορούν επίσης να προσθέσουν μια ζεστή πινελιά σε έναν χώρο. Λατρεύω την ιδέα της στρατηγικής χρήσης χρωμάτων στη διακόσμηση του σπιτιού μου. Ναι, μπορεί πραγματικά να αλλάξει τη διάθεση ενός δωματίου. Σίγουρα θα σκεφτώ να προσθέσω περισσότερα ηρεμιστικά χρώματα στο χώρο μου. Μεγάλη επιλογή. Θα κάνει το σπίτι σας να νιώσει σαν ένα ήσυχο καταφύγιο. Είμαι ενθουσιασμένος που θα πειραματιστώ με διαφορετικούς χρωματικούς συνδυασμούς. Μάθημα 22. Η πρόκληση των ψεύτικων ειδήσεων. Παρακολουθείτε τις συζητήσεις για τα fake news και τις επιπτώσεις τους στην κοινωνία. Ναι,
Αυτό είναι ένα σημαντικό ζήτημα που αντιμετωπίζουμε σήμερα. Είναι σημαντικό να ενημερώνεστε. Απολύτως. Η παραπληροφόρηση μπορεί να εξαπλωθεί τόσο γρήγορα και να προκαλέσει σύγχυση. Πραγματικά μπορεί. Οι άνθρωποι πρέπει να μάθουν πώς να επαληθεύουν τις πληροφορίες που καταναλώνουν. Ακριβώς. Η κριτική σκέψη είναι απαραίτητη σε αυτή την ψηφιακή εποχή. Και είναι σημαντικό ο γραμματισμός στα μέσα επικοινωνίας να διδάσκεται στα σχολεία. Ναι, η εκπαίδευση άλλων σε αυτό το θέμα μπορεί να βοηθήσει στην καταπολέμηση της διάδοσης ψευδών ειδήσεων. Συμφωνώ απόλυτα. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια πιο ενημερωμένη κοινωνία. Ας συνεχίσουμε τη συζήτηση. Είναι ζωτική σημασίας για το μέλλον μας. Μάθημα 23. Ακούγοντας τις μάζες. Είναι ενδιαφέρον να εξετάσουμε τις επιθυμίες της μάζας των απλών ανθρώπων σε αυτή τη χώρα. Ναι, όταν το σκέφτεσαι, είναι μια αντανάκλαση αυτού που πραγματικά εκτιμάει η κοινωνία. Ακριβώς. Η φωνή τους πρέπει να ακούγεται στις συζητήσεις για την πολιτική και την αλλαγή. Είναι σημαντικό για τους ηγέτες να δίνουν προσοχή στις ανάγκες και τις επιθυμίες του κοινού. Συμφωνώ. Η κοινή γνώμη μπορεί να καθοδηγήσει αποφάσεις που επηρεάζουν όλους. Όταν οι ηγέτες ακούν, ενθαρρύνει την εμπιστοσύνη και ενθαρρύνει τη συμμετοχή των πολιτών. Ναι, και βοηθά στη δημιουργία μιας κυβέρνησης που αντιπροσωπεύει πραγματικά τους πολίτες της. Αυτό είναι το ιδανικό. Μαζί, μπορούμε να αγωνιστούμε για μια κοινωνία που εκτιμά όλες τις φωνές. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε αυτές τις επιθυμίες να δημιουργήσουν θετικές αλλαγές. Μάθημα 24. Γευστικές ανακαλύψεις. Έχετε δοκιμάσει τα πιάτα σε αυτόν τον πολιτή? Η κεϊσαντίγια με βοδινό και τυρί είναι καταπληκτική. Ναι, έχω. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου πράγματα για να παραγγείλω εκεί. Λατρεύω το πως οι γεύσεις αναμειγνύονται τέλεια. Είναι τόσο ικανοποιητικό. Απολύτως. Το τυρί λιώνει σωστά και το βοδινό κρέας είναι καλά καρικευμένο. Εκτιμώ επίσης πόσο γρήγορα ετοιμάζουν το φαγητό. Ναι. Είναι υπέροχο για να πάρετε ένα γρήγορο, νόστιμο γεύμα εν κινήσει. Ανυπομονώ να επιστρέψω για άλλο ένα. Κι εγώ. Είναι σίγουρα απαραίτητο για όποιον επισκέπτεται την περιοχή. Ας το κάνουμε σύντομα σχέδιο. Μάθημα 25. Λίστα παντοπολίων. Έχουμε επίσης χαμηλή κατανάλωση αυγών και βουτύρου. Μόλις το παρατήρησα. Διάσημος. Θέλετε κάτι άλλο όσο είμαστε στο κατάστημα? Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω μερικά φρέσκα λαχανικά για σαλάτες αυτή την εβδομάδα. Καλή ιδέα. Τα φρέσκα λαχανικά κάνουν πάντα τα γεύματα πιο υγιεινά και νόστιμα. Ακριβώς. Ίσως θα έπρεπε να πάρουμε και μερικά σνακ για το Σαββατοκύριακο. Αυτό ακούγεται τέλειο. Τι είδους σνακ έχετε στο μυαλό σας? Σκεφτόμουν να πάρω μερικά πατατάκια και ίσως μερικά φρούτα για μια πιο υγιεινή επιλογή. Υπέροχες επιλογές. Ας φροντίσουμε να ελέγξουμε την ποιότητα όλων όσων επιλέγουμε. Στα σίγουρα. Τα ποιοτικά υλικά κάνουν πάντα τη διαφορά στα γεύματά μας. Μάθημα 26. Συστάσεις. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Υπάρχουν συγκεκριμένες μάρκες ή μοντέλα που θα προτείνατε? Οριστικά. Είμαι μεγάλος θαυμαστής της μάρκας XYZ για ηλεκτρονικά. Είναι αξιόπιστη. Έχω ακούσει και καλά λόγια για αυτούς. Τι γίνεται με την εξυπηρέτηση πελατών τους?
Έξοχος. Είναι γνωστό ότι είναι πολύ χρήσιμη σε περίπτωση που προκύψουν προβλήματα. Αυτό είναι καθησυχαστικό να το ακούς. Προτιμώ πάντα μάρκες με καλή υποστήριξη. Καταλαβαίνω. Κάνει την εμπειρία πολύ πιο ομαλή και λιγότερο αγχωτική. Ακριβώς. Αξίζει να επενδύσετε στην ποιότητα, ειδικά για προϊόντα τεχνολογίας. Στα σίγουρα. Μετά από αυτό θα σας στείλω μια λίστα με τα αγαπημένα μου μοντέλα. Ευχαριστώ. Εκτιμώ τις γνώσεις σας. Καθοδηγούν πραγματικά τις αποφάσεις μου. Μάθημα 27. Ευφυής ζωή. Υπάρχουν μερικά μέρη που έχουν έξυπνη ζωή, αλλά είναι πιθανώς πολύ σπάνια. Ναι, είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πόσοι ανεξερεύνητοι κόσμοι μπορεί να υπάρχουν. Δικαίωμα. Το σύμπαν είναι τόσο τεράστιο και έχουμε εξερευνήσει μόνο ένα μικρό κλάσμα του. Ακριβώς. Εξάπτητη φαντασία για το τι θα μπορούσαμε να ανακαλύψουμε εκεί. Αναρωτιέμαι τι είδους πολιτισμοί θα μπορούσαν να υπάρχουν πέρα από τον πλανήτη μας. Είναι συναρπαστικό να εξετάζεις τις δυνατότητες, διαφορετικούς πολιτισμούς, τεχνολογίες και ιδέες. Ναι, και πώς θα μπορούσαν να βλέπουν τον κόσμο και τον τρόπο ζωής μας. Αυτή είναι μια προοπτική που προκαλεί σκέψη. Σας κάνει να εκτιμάτε τη μοναδικότητά μας. Απολύτως. Είναι μια υπενθύμηση του πόσα έχουμε ακόμα να μάθουμε για το σύμπαν. Μάθημα 28. Σχέδια οδικών ταξιδιών. Σκοπεύετε να κάνετε παρακάμψεις ή παράπλευρες διαδρομές κατά τη διάρκεια του οδικού σας ταξιδιού. Ναι, νομίζω ότι θα ήταν διασκεδαστικό να εξερευνήσετε μερικά ενδιαφέροντα σημεία στην πορεία. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Προσθέτει περιπέτεια στο ταξίδι. Ακριβώς. Έχω ακούσει ότι υπάρχουν μερικά όμορφα εθνικά πάρκα κοντά. Αυτή θα ήταν μια φανταστική στάση. Η φύση αισθάνεται πάντα αναζωογονητική. Ναι, και είναι επίσης μια τέλεια ευκαιρία για μερικές υπέροχες φωτογραφίες. Θα φροντίσω να πακετάρω τη φωτογραφική μηχανή μου. Η σύλληψη αναμνήσεων είναι απαραίτητη. Απολύτως. Επιπλέον, θα μας δώσει ιστορίες για να τις μοιραστούμε αργότερα. Ανυπομονώ για αυτό το ταξίδι. Ακούγεται ότι θα σας μείνει αξέχαστο. Μάθημα 29. Ενδυμασία προπόνησης. Για την τάξη, συνιστάτε να φοράτε άνετα ρούχα προπόνησης και αθλητικά παπούτσια. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Θέλω να βεβαιωθώ ότι είμαι σωστά ντυμένος για τις ασκήσεις. Οριστικά. Η άνεση είναι το κλειδί όταν μετακινείστε πολύ. Συμφωνώ. Μάλλον θα φορέσω το αγαπημένο μου κολάν προπόνησης και ένα top που αναπνέει. Μεγάλη επιλογή. Είναι ιδανικά για να παραμένετε ψύχρεμοι κατά τη διάρκεια μιας προπόνησης. Ακριβώς. Επιπλέον, θέλω να νιώθω αυτοπεποίθηση ενώ ασκούμε. Αυτό είναι σημαντικό. Το να νιώθετε καλά με αυτό που φοράτε μπορεί να τονώσει το κίνητρό σας. Ναι, είμαι ενθουσιασμένος που θα κινηθώ και θα ξεκινήσω αυτό το ταξίδι γυμναστικής. Και εγώ. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τις προπονήσεις μας μαζί. Μάθημα 30. Χριστουγεννιάτικη στάση. Είναι εκπληκτικό το πως μερικοί άνθρωποι παίρνουν μια μέρα άδεια τα Χριστούγεννα, αλλά αρνούνται να δωρήσουν χρήματα για να βοηθήσουν τους φτωχούς. Ξέρω. Είναι απογοητευτικό να βλέπεις μια τέτοια έλλειψη γενεοδωρίας κατά την περίοδο των διακοπών. Ακριβώς. Τα Χριστούγεννα είναι να δίνουμε και να μοιράζεσαι με όσους έχουν ανάγκη. Ναι, θα πρέπει να εμπνέει καλοσύνη και συμπόνια προς τους άλλους.
Είναι κρίμα όταν η εστίαση μετατοπίζεται μόνο στην προσωπική απόλαυση. Απολύτως. Όλοι αξίζουν λίγη βοήθεια, ειδικά σε δύσκολες στιγμές. Συμφωνώ. Πρέπει όλοι να προσπαθήσουμε να έχουμε θετικό αντίκτυπο στις κοινότητές μας. Ναι, και μικρές πράξεις καλοσύνης μπορούν να δημιουργήσουν ένα κυματιστικό αποτέλεσμα. Ας θυμηθούμε να δώσουμε πίσω φέτος και να εμπνεύσουμε άλλους να κάνουν το ίδιο. Μάθημα 31. Καθαρή όραση. Τα φόρεσα στο σχολείο τη Δευτέρα και μπορούσα να δω καθαρά το μαυροπίνακα. Αυτό είναι υπέροχο. Πρέπει να κάνει τεράστια διαφορά στη μάθησή σας. Πραγματικά κάνει. Πριν, δυσκολευόμουν να διαβάσω τις σημειώσεις από απόσταση. Μπορώ να φανταστώ. Η καλή όραση είναι απαραίτητη για την εστίαση στην τάξη. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πόσο πιο εύκολα είναι όλα τώρα. Χαίρομαι που το ακούω. Μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη συνολική σας σχολική εμπειρία. Ναι, νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση συμμετέχοντας σε συζητήσεις τώρα. Αυτό είναι φανταστικό. Το παν είναι να προετοιμαστείς για επιτυχία στο σχολείο. Στα σίγουρα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα συνεχίσω να βελτιώνω τις σπουδές μου με καλύτερη όραση. Μάθημα 32. Ανήθικες πρακτικές. Υπάρχουν τόσες πολλές ανήθικες πρακτικές στις επιχειρήσεις, όπως δωροδοκίες, μίζες, νεποτισμός και υπεξαίρεση. Είναι ανησυχητικό πόσο διαδεδομένα μπορεί να είναι αυτά τα ζητήματα σε ορισμένους κλάδους. Ναι, υπονομεύουν την εμπιστοσύνη και την ακεραιότητα εντός των οργανισμών. Απολύτως. Δημιουργεί ένα τοξικό περιβάλλον και επηρεάζει όλους τους εμπλεκόμενους. Πιστεύω ότι η διαφάνεια και η λογοδοσία είναι ζωτικής σημασίας για την καταπολέμηση αυτών των πρακτικών. Συμφωνώ απόλυτα. Οι οργανισμοί πρέπει να θεσπίσουν ισχυρές ηθικές κατευθυντήριες γραμμές. Ναι, και θα πρέπει να προωθούν ενεργά μια κουλτούρα ειλικρίνειας και δικαιοσύνης. Είναι απαραίτητο για την οικοδόμηση θετικής φήμης και μακροπρόθεσμης επιτυχίας. Μαζί, μπορούμε να υποστηρίξουμε έναν επιχειρηματικό κόσμο που εκτιμά την ηθική και την ακεραιότητα. Μάθημα 33. Μοναδικές αποχρώσεις. Ναι, έχουν μαύρο, καφέ, ακόμα και μερικές άλλες μοναδικές αποχρώσεις διαθέσιμες. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Μου αρέσει όταν οι μάρκες προσφέρουν ποικιλία χρωμάτων. Επιτρέπει στον καθένα να βρει κάτι που ταιριάζει στο προσωπικό του στυλ. Ακριβώς. Οι μοναδικές αποχρώσεις μπορούν να προσθέσουν μια διασκεδαστική πινελιά σε κάθε ντύσιμο. Συμφωνώ. Είναι συναρπαστικό να έχεις επιλογές πέρα από τα τυπικά χρώματα. Επιπλέον, σας δίνει την ευκαιρία να εκφράσετε την ατομικότητά σας. Ναι, και κάνει τις αγορές πιο ευχάριστες όταν έχεις επιλογές. Ανυπομονώ να δω τη συλλογή τους και να δω όλα τα χρώματα. Και εγώ. Πάμε να βρούμε κάτι που μας τραβάει το μάτι.